της Πανελληνίας Ομοσπονδίας των Μηχανικών του Δημοσίου. Έχουμε έρθει με μια αντιπροσωπεία του Σωματείου με σκοπό βασικό να δηλώσουμε την συμπαράσταση και την αλληλεγγύη μας στον πραγματικά εξαιρετικό αγώνα και δύσκολο που κάνετε. Σε ό,τι αφορά τους συναδέλφους μέλη της Ομοσπονδίας μας Μηχανικούς του Δημοσίου, έχουμε δεχτεί και εμείς, όπως όλοι οι εργαζόμενοι, η συντριπτική πλειοψηφία των εργαζομένων στη χώρα τα τελευταία 2 χρόνια, μια σκληρή και βάρβαρη επίθεση. Πρώτο στοιχείο πολύ βασικό που μας απασχολεί είναι κάτι που δεν αφορά μόνο συντεχνιακό αίτημα δικό μας, είναι η διάλυση των δημόσιων τεχνικών υπηρεσιών και η ιδιωτικοποίηση του έργου τους, τουλάχιστον σε εκείνους τους τομείς που προμηνύεται κερδοφορία. Αυτό έχει να κάνει με το σύνολο της κοινωνίας, διότι η ιδιωτικοποίηση του τεχνικού έργου της χώρας και των δημόσιων υποδομών από τον ιδιωτικό τομέα σημαίνει να υπομισθούν ένα σημαντικό κόστος το σύνολο των πολιτών. Ένα πολύ γρήγορο παράδειγμα, τα χαράτσια των διοδίων από τους εθνικούς δρόμους που παράγονται πλέον όχι από τις δημόσιες τεχνικές υπηρεσίες, αλλά από συμβάσεις παραχώρησης, είναι ένα πολύ απτό δείγμα για το τι θα ακολουθήσει με τις συμπράξεις δημόσιου και ιδιωτικού τομέα για τα σχολεία, τα νοσοκομεία κτλ. Έχουμε δεχτεί και εμείς μια σκληρή μείωση που φτάνει το 50% στις αποδοχές μας, με αποτέλεσμα να έχουν ευτελιστεί πράγματι οι αποδοχές μας, περικόπτονται δημόσιες υπηρεσίες και δημόσιοι φορείς, ασφαλιστικά και συνταξιοδοτικά μας δικαιώματα συντρίβονται στην κυριολεξία, όπως και οι κοινωνικές παροχές που υπήρχαν, ελάχιστο δείγμα αυτό που υπήρχαν, δεν έχει απομείνει τίποτε και μαζί με την υπόλοιπη κοινωνία οφείλουμε να ανατρέψουμε αυτή την πολιτική, δημιουργώντας ένα πλατή μέτωπο όλων των εργαζομένων που θα αντισταθεί σε αυτή τη λέλαπα, σε αυτή την καταιγίδα, προκειμένου να αντιστρέψουμε υπέρ των εργαζομένων αυτή την κατάσταση. Εξαιρετικός. Εξαιρετικός. Το έβγαλα